επειδή πρέπει να αποχωρήσει η κυρία Διακομανόλη, πάρα πολύ σύντομα πριν περάσουμε στον δικό μας τον Αντώνη τον Μαρκοβίτη, να ακούσει κάποιο ερώτημα το οποίο, προσέξτε, θα απευθύνεται ειδικά στα λεχθέντα. Είναι πρόθυμη να δώσει σύντομες διευκρινήσεις, αν υπάρχει κάτι. Γιατί πρέπει να αποχωρήσει λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Αν υπάρχει ερώτημα που καίει, αυτό εννοώ. Δεδομένου ότι ναι, μπορώ να είμαι εδώ ακόμα 10 λεπτά, ένα τέταρτο. Μία ερώτηση. Τα ακούτε? Λέγομαι Θανάσης Λέτσιος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τον όρο αλγόριθμο το χρησιμοποιεί καθόλου? Δηλαδή, ο αλγόριθμος είναι πράξεις οι οποίες κάναμε σε παλιότερο καιρό και σε άσχετο χρόνο και βρίσκουμε το αποτέλεσμα. Αν το χρησιμοποιεί αυτό το πράγμα. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Κύριε Παλάτζη, δείτε. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα με το Brexit, που ένα μεγάλο μέρος, η βαριά βιομηχανία σήμερα της Βρετανίας είναι η παιδεία και τα πανεπιστήμια. Και ένα σωρό χιλιάδες παιδιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης των υπολείπων χωρών πηγαίνουν εκεί. Έχει σκοπό να επανεξετάσει όλη αυτή την πολιτική η Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι ώστε αυτοί οι πόροι να μην πηγαίνουν πλέον στη Βρετανία, αλλά να μένουν μέσα και να ενισχύουν τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Σαν παρατήρηση και σαν σχόλιο, ένα σχόλιο από την πλευρά σας θα ήθελα. Επειδή αναφερθήκατε στο θέμα της μετανάστευσης, το προσφυγικό, και είπατε ότι, καταγράφω πολύ συγκεκριμένα, θα συνεχιστεί το πρόβλημα, είναι αποτέλεσμα αστάθειας, και ρωτάω λοιπόν και θέλω το σχόλιο σας. Κοιτάξτε, σε αυτήν την αστάθεια η οποία δημιουργείται, έχει συμβάλει η Ευρώπη. Παράδειγμα, Λιβύη. Παράδειγμα, Ιράκ. Θέλω να πω λοιπόν, υπάρχει μία ίσως υποκριτική στάση. Η Ευρώπη ψάχνει να βρει τι και πώς θα αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα που το γεννάει. Κλείνει παρέτηση. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ για τις ερωτήσεις. Θα προσπαθήσω σύντομα να ξεκινήσω από την τελευταία, όπως απαντάμε συνήθως, για τη μετανάστευση. Η αλήθεια δεν ήμουν απλήρη στην απάντησή μου. Αναφέρθηκα πρώτα στην γεωστρατηγική αστάθεια που υπάρχει στην περιοχή και νομίζω μου διέφυγε να πω, και το συμπληρώνω τώρα που μου δίνετε την ευκαιρία, ότι ένας πρόσθετος λόγος της μετανάστευσης που θα μας αφορά ως Ευρώπη και ως Ελλάδα προέρχεται από τις δραματικές κλιματολογικές αλλαγές που θα έλθουν τις επόμενες δεκαετίες. Άρα δεν θα πρέπει να περιμένουμε μετανάστευση μόνο λόγω αστάθειας, αλλά και από άλλους λόγους που θα έχουν να κάνουν με το κλίμα. Είναι η αρχή όμως. Είναι η αρχή και θα το δούμε. Άρα είναι ένα θέμα με το οποίο θα πρέπει να ζούμε από εδώ και πέρα, και δεν το λέω εγώ όπως καταλαβαίνετε. Είναι μια διαπίστωση που βασίζεται και σε στοιχεία. Τώρα, όσον αφορά την αστάθεια που με ρωτάτε ποια είναι η εμπλοκή, ποια είναι η ευθύνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, νομίζω ίσως έχετε στο μυαλό σας, λέγοντας αν έχει συμβάλει η Ευρώπη, ίσως έχετε στο μυαλό σας κάποιες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες έχουν συγκεκριμένες πολιτικές. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω γι' αυτό, δεν δικαιούμαι να απαντήσω γι' αυτό. Θα σας απαντήσω για το τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για θέματα ασφάλειας στις περιοχές της γειτονικές της Ευρώπης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μια γενικότερη πολιτική γειτονίας, πολιτική ειρηνικής γειτονίας και πολιτική διαλόγου και συζήτησης σε ό,τι αφορά διασυνοριακές διαφορές και σε ό,τι αφορά επίσης την εμπορική και οικονομική συναλλαγή με τις γειτονικές μας περιοχές, όχι μόνο αυτές με τις οποίες γειτονεύουμε γεωγραφικά εδώ, σε αυτή την περιοχή της Ευρώπης, αλλά και από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, αλλά και με τις μεγάλες δυνάμεις. Στο πλαίσιο των πολιτικών αυτών, ένας βασικός στόχος είναι να υπάρχει ειρήνη στις περιοχές με τις οποίες πρέπει να έχουμε σχέσεις. Αν αυτό δεν επιτυγχάνεται πάντα, οι λόγοι δεν νομίζω να μπορούν να βρεθούν στην εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως
ως σχήμα δεν έχει πουθενά εμπλακεί η Ευρωπαϊκή Ένωση σε εποχές και σε περιόδους και σε περιοχές εμπόλεμες. Νομίζω θέλει πάρα πολύ ψάξιμο να βρει κανείς ποιοι είναι οι λόγοι που γεννούν αυτά τα γεωστρατηγικά conflicts εκεί που τα δημιουργούν. Όμως η δικιά μας επιλογή είναι να είμαστε και παρόντες και να συνδιαλεγόμαστε και να συζητάμε με όλες τις εμπόλεμες περιοχές και να υπενθυμίσω ότι δεν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει στην αρμοδιότητά της την διαχείριση των εμπόλεμων, την διαχείριση των συνάξεων και στις εμπόλεμες περιοχές. Υπάρχουν άλλα, ίσως έχετε υπόψη το ΝΑΤΟ και τον ΟΗΕ που είναι τα αρμόδια σχήματα διεθνή για αυτές τις για τις εμπόλεμες καταστάσεις. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ύπατη εκπρόσωπο για θέματα εξωτερικής πολιτικής, την κυρία Μογκερίνη, την Ιταλίδα, η οποία είναι παρούσα με τις υπηρεσίες της και με διάλογο πάντα σε περιοχές του κόσμου, όχι μόνο αυτής εδώ της γειτονικής περιοχής, που βρίσκονται σε δυσκολία. Σας υπενθυμίζω το Ιράν και τη συμφωνία που έγινε πριν από λίγο χρονικό διάστημα για τα πυρηνικά. Είναι παρόντες και προσπαθούν πάντα μέσω διαλόγου και μέσω διπλωματικών οδών να διευκολύνουν τις διαδικασίες προς την ειρήνευση των περιοχών. Αυτή είναι η εμπλοκή και ελπίζω να απαντάω στο ερώτημά σας. Πρέπει να κάνουμε πάντα τη διάκριση μεταξύ χωρών και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μία χώρα μπορεί να έχει τη δικιά της εξωτερική πολιτική. Το ότι είμαστε 28 σε αυτό το σχήμα δεν σημαίνει ότι έχουμε ομοίες εξωτερικές πολιτικές. Έχουν διαφορές οι εξωτερικές μας πολιτικές και μια απόδειξη είναι ότι δεν μπορούμε και δεν συμφωνούν οι χώρες μέλη να έχουμε κοινή πολιτική άμυνας. Δεν έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση κοινή πολιτική άμυνας. Αυτή είναι η απάντησή μου στην πρώτη, στην τελευταία. Ούτε κοινή εξωτερική πολιτική ουσιαστικά. Άρα υπάρχει εκεί κάτι που είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβει ο απλός πολίτης, αν δεν το έχουμε συζητήσει, γιατί λέμε τα 28 κράτη-μέλη έχουν λίγο διαφορετικές εξωτερικές πολιτικές το ένα από το άλλο. Όπως και πολιτικές άμυνας. Δεν υπάρχει κοινή εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ας κάνουμε αυτή τη διάκριση. Στην ερώτηση για το Brexit, αυτή τη στιγμή συζητάμε τους όρους του διαζυγίου. Γιατί για διαζύγιο πρόκειται. Συζητάμε τους όρους του διαζυγίου. Έχει περάσει πάρα πολύ καιρό, περίπου ένα χρόνο που το συζητάμε δομημένα, με συνεχείς συναντήσεις που έχουν ημερομηνία και που όταν λήξει η μία συνάντηση πάμε στην επόμενη, βρίσκονται τα μέρη, υπάρχουν τεχνικές ομάδες που προετοιμάζουν κάθε συνάντηση υψηλού επίπεδου. Έχει περάσει πολύ χρόνο και δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να βρούμε κοινή συνισταμένη με την οποία να είμαστε ευχαριστημένοι. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν είναι ευχαριστημένη με το σημείο που έχει φτάσει ο διάλογος αυτή τη στιγμή σε σχέση με τον Brexit. Νομίζω, η εντύπωσή μου είναι ούτε η Μεγάλη Βρετανία είναι ευχαριστημένη από το σημείο που έχει φτάσει ο διάλογος. Τα θέματα αυτά που συζητήσατε, που θίξατε, η παιδεία και τα πανεπιστήμια, είναι μεταξύ αυτών που θα συζητηθούν, αλλά αυτές είναι πολιτικές που είναι στην αρμοδιότητα κάθε κράτους μέλους, ειδικά η παιδεία και η εκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή αυτό που συζητιέται με το Ηνωμένο Βασίλειο είναι κατά πόσον θα είναι σκληρά τα σύνορα με την Ιρλανδία όταν από τη στιγμή που θα φύγει. Είναι θέματα οικονομικά που έχουν να κάνουν με την οικονομία. Είναι το περίφημο αυτό που συζητήσαμε πριν, ο προϋπολογισμός που δημιουργεί πολλά προβλήματα και δύσκολα τεχνικά και νομικά προβλήματα. Άρα προς το παρόν ο διάλογος επικεντρώνεται σε αυτά τα θεμελιώδη και τα βασικά. Και σιγά σιγά θα πάει και σε άλλα. Αλλά πάλι λέω, η παιδεία και τα πανεπιστήμια, που είναι πολύ πραγματικά επιτυχής οι Βρετανοί, είναι μια άλλη πολιτική. Και ξέρετε, καμιά φορά και η πράξη και η ζωή τα ρυθμίζει αυτά τα πράγματα. Έτσι, και όχι δεν ρυθμίζονται τόσο πολύ από ευρωπαϊκή νομοθεσία. Όμως εγώ πιστεύω ότι και η Μεγάλη Βρετανία θα κάνει την προσπάθειά της να κρατήσει τον τομέα αυτό όσο περισσότερο ανταγωνιστικό γίνεται, γιατί είναι θεμελιώδης άξονας της οικονομίας, αλλά και εμείς οι υπόλοιπες χώρες μπορούμε κάλλιστα να γίνουμε πιο ανταγωνιστικοί στο θέμα της παιδείας και να έλξουμε με διάφορους τρόπους φοιτητές να έρθουν να σπουδάσουν, γιατί όχι, η Ελλάδα, το ακούω συνέχεια, η Ελλάδα θα μπορούσε να γίνει
ένας κόμβος και να έλξει φοιτητές από όλο τον κόσμο που θα έρθουν για διάφορους τομείς με τους οποίους είναι συνδεδεμένη η Ελλάδα. Τώρα το λέω παρεμπιπτόντως. Θα μπορείς, παράδειγμα, εδώ οι ανθρωπιστικές σπουδές να γνωρίζουν μια τεράστια μεγάλη άνθηση. Αν τυχόν αποφασίζαμε όλοι να πούμε ότι κάποια κομμάτια των σπουδών των ελληνικών θα γίνουν στα αγγλικά, παράδειγμα, έτσι ώστε μπορούν να έρχονται και αγγλόφωνοι φοιτητές. Το λέω παράδειγμα. Τώρα, την τελευταία ερώτηση για τον αλγόριθμο, ομολογώ, δεν την κατάλαβα. Δεν μπορώ να συνδέσω κάτι που να έχει, ναι, να κάνει, κοιτάξτε, με άλλο. Μήπως θέλετε να πείτε κάτι άλλο. Είναι πράξεις τις οποίες κάναμε στο παρελθόν, σε άσχετο χρόνο, και τα αποτελέσματα τα βλέπουμε σήμερα. Δηλαδή, τα αποτελέσματα λέγανε, ας πούμε, θα μπούμε στην Ευρώπη των 300 εκατομμυρίων, θα βρούμε μεγάλη αγορά και τέτοια και τέτοια, και βλέπουμε τα αποτελέσματα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, είναι σαν να μαγειρεύουμε ένα φαγητό, βάζουμε τα διάφορα υλικά. Η ουσία της ερωτήσεως ποια είναι, αν μου επιτρέπετε. Η ουσία, δηλαδή, εμείς τώρα έχουμε συμφέρον να είμαστε στην Ευρώπη. Δηλαδή, δίνουμε περισσότερα χρήματα και παίρνουμε λιγότερα, ή παίρνουμε περισσότερα και δίνουμε λιγότερα. Κυρία Κούνεβα, λέει, είναι food for thought. Είναι... Εντάξει, αυτή είναι η ερώτηση, αν έχουμε συμφέρον που είμαστε στην Ευρώπη. Άρα, λοιπόν, ώρα, μου δίνετε την καταπληκτική ευκαιρία να πω ότι η Ευρώπη δεν είναι τα χρήματα που παίρνουμε. Συγγνώμη κιόλας. Ευρώπη δεν είναι τα χρήματα που παίρνουμε. Ευρώπη είναι ότι ζούμε σε ένα ειρηνικό και δημοκρατικό περιβάλλον. Και ξέρετε, όλες οι αρχές βάσει των οποίων στηρίζουμε τη ζωή μας κάθε μέρα και θεωρούμε απόλυτα αυτονόητο ότι τα δικαιώματά μας είναι σεβαστά, ως άνθρωποι, ως γυναίκες και άντρες, ως ομάδες με ειδικά προβλήματα και ειδικές ανάγκες, όλα αυτά τα δεδομένα είναι Ευρώπη. Δεν είναι μόνο τα χρήματα που παίρνουμε. Που παίρνουμε και χρήματα. Δεν είναι μόνο αυτό. Και ξέρω, από ένα σημείο και μετά θεωρώ ότι όλη η συζήτηση που κάναμε, δεν ξέρω αν... Ναι. Να υπενθυμίσω ότι δεν έχουμε μπει στο διάλογο. Ζήτησε μία διευκόλυνση, ναι, και ο κύριος σηκώνει το χέρι από πίσω σας και ο κύριος Τριφίλη ζήτησε να παρέμβει και τον αφορά σαν εισηγητή. Ναι, ναι. Λοιπόν, δεν έχει αρχίσει ο διάλογος, θα αρχίσει μετά. Έχουμε άλλη μία εισήγηση. Κοιτάξτε, μιλάω διαδικαστικά. Έχουμε μία εισήγηση ακόμα να τη σεβαστούμε, να την ακούσουμε, αλλά αφού ευχαριστήσουμε την κυρία Διακομανόλη, ένα καταληκτήριο. Μα δεν έχω την κατανόησή σας, δεν πιστεύω ότι διάλογο θα τα πούμε. Η κυρία Κούνεβα θέλει να κάνει ένα καταληκτήριο σχόλιο για να αποχωρήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγχωρείτε, αλλά έχω πτήσει και δεν τα μπορώ να κατήσω ακόμα πολύ. Ήθελα να σας επισημάνω κάτι που έχω σαν απορία μέσα μου. Ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πάει πέρα από ένα εργαλείο πια. Είναι ένας θεσμός, αφού έρχεται η Κομισιόν και μας λέει ότι πρέπει να κάνουμε περικοπές στους μισθούς και συντάξεις, μας επιβάλλει μια πολιτική που έχει συγκεκριμένη ιδεολογική ταυτότητα. Δεν είναι ουδέτερη η πολιτική τους. Γι' αυτό τα τελευταία χρόνια λέμε ότι έχει νεοφιλελεύθερη πολιτική. Δεν υπάρχει κράτος χωρίς γραφειοκρατία, συμφωνούμε. Και οι γραφειοκράτες χρειάζονται, όπως και οι τεχνοκράτες. Καθένας κάνει μια δουλειά. Το πρόβλημα δημιουργείται όταν η γραφειοκρατία αποκτά υπερβολική εξουσία, όταν γίνεται ισχυρότερο από τους εκλεγμένους, από το Ευρωκοινοβούλιο και από τις εκλεγμένες κυβερνήσεις. Εδώ είναι το πρόβλημα σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ότι η Κομισιόν προσπαθεί να μας δίνει κατευθύνσεις, να μας γυρνάει τα θέματα πίσω, ότι δεν της αρέσει πώς ψηφίζαμε τις προτάσεις μας και να αλλάζει γενικά το νομικό πλαίσιο της Ευρώπης. Μετά, ένα παράδειγμα, την ψηφική οικονομία. Είναι το μέλλον, συμφωνώ, και πρέπει να προετοιμαστούμε, πρέπει να μελετήσουμε, πρέπει να οργανωθούμε και να δώσουμε κατευθύνσεις. Γιατί στην Αμερική γίνεται μια συζήτηση και γίνονται προτάσεις για την ψηφιακή οικονομία. Ποιες είναι οι προτάσεις τους? Οι άνεργοι και αυτοί που έχουν λίγα χρήματα θα μπορούν να πάρουν μέσα από ενίσχυση των τραπεζών ένα ρομπότ ή κάποιο μηχάνημα το οποίο θα μπορούν να το νοικιάσουν στην αγορά στους εργοδότες και να παίρνουν από εκεί χρήματα να ζήσουν. Εμείς αυτό θέλουμε, αυτό έχουμε ανάγκη.
να εξασφαλίζουμε παραγωγή των εταιριών, να εξασφαλίζουμε στις τράπεζες δάνεια και χρεώσεις και οι άνθρωποι δεν μπορούν να επιβιώνουν κανονικά. Θα ήθελα ακόμη μια φορά να έρθω στην πόλη σας να συζητήσουμε πιο αναλυτικά και όλες αυτές οι ιδέες και τα θέματα που πρέπει να μπουν στη συζήτηση να τα έχω υπόψη. Πιστεύω ότι μπορούμε να το οργανώσουμε και να το καταφέρουμε στο κοντινό μέλλον μας. Ευχαριστώ και συγγνώμη. Ευχαριστούμε θερμά τις δύο κυρίες.